dolorosa, juxta crucem lacrimosa, dunden debat filius. Η μητέρα στεκόταν λυπημένη με δάκρυα στα πόδια του σταυρού, καθώς εκεί κρεμόταν ο γιος της. Thank you.
se afflicta, fuit illa benedicta, mater unigenita. Ο πόσο λυπημένη και στεναχωρημένη ήταν αυτή η ευλογημένη, η μητέρα του μονογενούς. Oh.
Quises homo qui non fleret, matrem Christi si vederet in tanto supplicio. Ποιος άνθρωπος δεν θα έκλαιγε αν έβλεπε τη μητέρα του Χριστού να ζει ένα τέτοιο μαρτύριο. Quis non posset contristari Christi matrem contemplari dolentem cum filio. Ποιος θα ένιωθε συμπόνια σκεπτόμενος τη μητέρα του Ιησού να υποφέρει μαζί με τον γιο της. Προπεκάτης σου ετζέντης, βίντι διέσου την τορμέντης ετ φλαγγέλης σου διτουν. Για τους αμαρτωλούς του λαού του είδε τον Ιησού να βασανίζεται και να υποβάλλεται σε μαστίγωμα. Thank you.
sentire fin dolores e tecum luce. Ω Μητέρα, πηγή της αγάπης, κάνε με να νιώσω το μέγεθος του πόνου σου για να υποφέρω μαζί σου. Oh,
καρφιά του εσταυρωμένου στην καρδιά μου γερά. Του πληγωμένου σου παιδιού που άξια άνοιξε τόσα για μένα, κάνε να μοιραστώ τους πόνους. Κάνε με να κλάψω μαζί σου πικρά, να συμβάσχω με τον εσταυρωμένο όσο θα ζω. Να βρεθώ στα πόδια του σταυρού μαζί σου και να σε συντροφεύσω στον πόνο. Αυτή είναι η επιθυμία μου. Θαυμαστή Παρθένε, ανάμεσα σε όλες, μην είσαι πολύ σκληρή μαζί μου. Άσε με να μοιραστώ τους θρήνους σου. Thank you.
Passionis fac consortem et plagas recolere. Κάνε να κουβαλώ το θάνατο του Ιησού, να μοιράζομαι το πάθος του και να θυμάμαι τα τραύματά του. Φάκ με πλάγις βουλνεράρι, φάκ με κρούτσε νεμπριάρι, εκρουόρε φίλοι. Κάνε να υποφέρω με τα τραύματά του, κάνε με να αισθανθώ τη μέθη του Σταυρού για την αγάπη του Υιού σου. Πυρωμένος
και αναμένος για σένα, Παρθένη. Εσύ θα με υπερασπιστείς την ημέρα της κρίσης. Φάκ με κρούτσι, κουστοντήρι, μόρτε κρίστη πρεμουνήρι, κονφοβέρι κράτια. Κάνε να προστατευθώ από τον Σταυρό, να δυναμώσω από το θάνατο του Ιησού, να αναγεννηθώ από την χάρη. Thank you.
Μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια, τώρα που φτάσαμε στο τέλος. Τα αναγκαία. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα υπέροχα παιδιά. Για ένα τέτοιο έργο που είναι γραμμένο διασωπής. Τα αγαπώ πάρα πολύ και μου δίνει πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω στο νησί αυτό που δυστυχώς υπάρχουν πολύ λίγες ευκαιρίες για να πούμε τέτοια πράγματα. Δεν είναι εκεί στο περιβάλλον των παιδιών αυτά τα αποτελέσματα. Αλλά νομίζω ότι αυτά τα παιδιά θα έχουν και μια άλλη παιδεία με αυτά που κάνουν και με αυτά που ακούνε. Ήταν καταπληκτική εμπειρία για μας. Ευχαριστώ πολύ τους μουσικούς. Αποκλείσαμε σήμερα, γιατί σήμερα έγινε όλη αυτή η δουλειά που είδατε για τους μουσικούς, προδίδεται για αυτού τους μήνες. Τις δύο καλές μας σοβείς, την κυρία στο κοινό, εσάς που μας αγαπάτε και μας τιμήσατε με την παρουσία σας και σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στο μουσείο που μας φιλοξένησε, την κυρία Παπαστάμου που ήταν άψογη. Να ευχαριστήσω και την έχουμε στην Δεροκέφαλη, γιατί έχει με πολλά πράγματα να τα βάλει και να προσπαθήσει. Ελπίζω να. Νομίζω ότι θα υπάρχει μεγάλο μέλλον στη συνεργασία μας, κυρία Παπαστάμου. Το πιστεύω και το επικροτώ και το ευχαριστώ. Θέλω να σας ελπίσω, ευχαριστώ στον κύριο Περιφερειάρχη, όπως σας προτείνω, ο οποίος όταν πήγα. Όταν πήγα πριν από ένα μήνα περίπου, ας πούμε, στο γραφείο του και του είπα «Σκέφτομαι να κάνω αυτό, τι νομίζετε?» Λέει, σκέφτομαι να το κάνω με ένα μικρό σχήμα, γιατί δεν ξέρω αν μπορούμε. «Όχι, να το κάνεις με μεγάλο, θα το κάνω». Μ' άρεσε πολύ αυτή η αυθόρμητη του αντίδραση. Ευχαριστώ που μας αγαπάει και η στιγμή. Βλέπω στο κοινό την κυρία Φέδρα Γιαννέλη, που ήρθε μόνο και μόνο μαέστρος μιας πολύ καταπληκτικής ορχήστρας, παιδικής, νέων ανθρώπων, του ΕΛ Σύστημα, ενός συστήματος που μας έρχεται από τη Βενεζουέλα και απευθύνει η μουσική, η παιδεία σε όλα τα παιδιά των γειτονιών που δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν κρίματα σε όλα τα φτωχά παιδιά. Και μας δίνει μια ώρα. Για τα παιδιά ήταν πάρα πολύ σημαντικό που βρίσκονταν σε αυτό το χώρο και έκαναν πρόβα και μόνο το να βρίσκεσαι σε χωριέθηκε για μια δύσκολη φορά. Ξέχασα κάποιον, ελπίζω όχι. Θα είμαστε σε λίγη ώρα από εδώ στην πόλη, θα τρώμε πολύ για να μας ακούσετε να τραγουδάμε.
αν περάσετε. Μαρία. Την πέρασε την αγαπώδη, δεν την είπα. Όχι, και τη Μαρία Λίζα, βέβαια. Λοιπόν, τη φίλη μου τη Μαρία τη Λίζα, συγγνώμη. Και τη φώναξα ανάμεσα σε όλα αυτά να μας κάνει την αφήγηση γιατί ήταν εξαιρετική. Τη Βέρα τη Στραβοπόδη, η οποία έρχεται στην Ελλάδα μα. Συνεργάζεται σε όλε τι χώρε και πάντα είναι μαζί μα στα φεστιβάλ, στου διαγωνισμού. Πάντα σε διαγωνισμού και κάτι τέτοιο.